Από τη μία τα προβλήματα στην αλυσίδα προμήθειας διεθνώς και υποτίμηση της τουρκικής λίρας και από την άλλη η επιμονή της ψευδοκυβέρνησης να καθορίζει την τιμή πώλησης προκαλούν ασφυξία στην αγορά καυσίμων στα κατεχόμενα με ορατό τον κίνδυνο αυτή να στερέψει. Όπως αναλυτές στα κατεχόμενα εξηγούν στο ΟΜΕΚΑ, οι δύο μοναδικοί εισαγωγείς καυσίμων των κατεχομένων καταγράφουν σημαντικές απώλειες στα έσοδά τους λόγω της υποτίμησης τουρκικής λίρας εναντίον του δολαρίου. Νόμισμα με το οποίο εμπορεύονται τα καύσιμα και την ψευδοκυβέρνηση να απορρίψει το έτοιμά τους για αλλαγή της φόρμουλας καθορισμού των τιμών σε καθημερινή βάση. A long-established government policy in the north that petrol prices, whatever the reason, should only be revaluated and changed every 21 days. But appreciation in the Turkish lira evaluated on an hourly basis, let alone on a daily basis, is making the importers refrain from supplying big quantities or the available quantity to the retail sector. Ως προσωρινό μέτρο, εισαγωγής και πρατήρια επέβαλαν ανώτατο όριο στις εβδομαδιαίες ποσότητες που θα προμηθεύουν και θα πωλούν. Και αυτό ήταν ο λόγος που όθησε τον λεγόμενο πρωθυπουργό Σουντζούγλου στη ρατσιστική, όπως το καταλογίζουν, απόφαση για μπλόκο Ελληνοκυπρίων στα βενζινάδικα των κατεχομένων. Αυτό που ως υποχώρηση λέγεται ότι αποδέχθηκε λεγόμενη κυβέρνηση είναι η αναθεώρηση της τιμής πώλησης κάθε 5 με 15 ημέρες αντί 21. Κάτι που και πάλι δεν λύνει το πρόβλημα. I believe that they are right. You cannot go against the market, you cannot go against the value of the dollar, you cannot go against the real value of the oil. You have to accept the market conditions. Πόσο μάλλον τώρα που η διεθνής αγορά πετρελαίου έχει ανακάμψει, εξηγεί ο τουρκοκύπριος οικονομολόγος, και η ζήτηση διεθνώς έχει αυξηθεί. Ενώπιον κακουριών.